άνοιξη της φωτιάς, η μάνα των τεχνών, το ακριβολούλουδό σου το έκλεψε και στους θνητούς το έδωσε δώρο. Γι' αυτό του το αμάρτημα πρέπει να λάβει θεή ικανοποίηση, να μάθει να αγαπά του Δία την τυραννία και να της κόψει τις φιλανθρωπίες. Κράτος και βία, η αποστολή του Δία για εσάς τέλειωσε και ο δρόμος ανοιχτός. Μα εγώ με την καρδιά των συγγενή μου και Θεό να δέσω με τη βία στο χιονόδαρτο φαράγγι. Ανάγκη πάντως την καρδιά να σφίξω, το λόγο να ψηφίσω του πατέρα βαρύ. Της ορθόπουλης θέμηδας υψηλόφρονε Ιε, αθέλητα μου κι άθελά σου, με δύσλιτους χαλκάδες σε καρφώνω σε αυτόν τον απάνθρωπο βράχο, ούτε φωνή, ούτε μορφή ανθρώπου να μη βλέπεις, καψαλισμένος στου ήλιου την ολόγυμνη φλόγα, να αχνολιώνει το πετσί σου, μόνη χαρά σου της νύχτας ο αστροστόλιστος μανδύας να αποκρύβει το φως και της αυγής την πάχνη ο ήλιος να σκορπίζει πάλι και το φορτίο του τωρινού κακού παντοτινά θα σε τσακίζει, γιατί δεν έχει γεννηθεί ακόμα ο μητρωτής σου. Αυτό ήτανε το κέρδος της φιλανθρωπίας σου. Θεός εσύ και τον Θεόν δίχως να φοβηθείς το χώλο όρισες τους θνητούς τιμές πέρα από το δίκαιο. Γι' αυτά τον θλιβερό τούτον τον βράχο θα φρουρείς ολόρθος κι άϊπνος με αλήγιστο το γόνατο και μύριους γόους ανώφελους θα σπούζεις κι οδυρμούς, γιατί του Δία η βουλή αδυσόπιτη κι ο άχουρος στην εξουσία ασυμβίβαστος. Άντε! Τι το καθυστερείς και κλαίγεσαι μάταια! Γιατί δεν το μισείς το χειλομίσι το Θεό που πρόδωσε το μυστικό προνόμιό σας στους θνητούς. Τρομερό πράγμα η συγγένεια και η φιλία επίσης. Συμφωνώ. Και το να παρακούσεις του πατέρα σου τα λόγια, αυτό τι, αυτό δεν το φοβάσαι πια. Πάντα άσπλαχνος εσύ βέβαια βουλιάζεις στο θράσος. Όσο και να το κλαις, δεν βγαίνει τίποτα. Τα όσα δεν σε ωφελούνε πουθενά, μη ματαιοπονείς. Δουλειά μου, τέχνη πολυμίσιτη. Τι τη μισείς, τι φταίει στο κάτω-κάτω η δουλειά σου για το κακό που τον βρήκε. Ας ήτανε να βάραινε άλλο. Όλα βαριά, εκτός κι αν είσαι τον Θεόν ο αφέντης, ελεύθερος, κανείς έξω από τον Δία. Το έμαθα τώρα από αυτά, δεν αντιλέγω. Τι τεμπελιάζεις τότε και δεν του περνάς τα δεσμά, να μη σε δει ο πατέρας που χασομεράς. Να, κοίτα, έτοιμα τα χαλινάρια. Παίρνα τα γύρω από τα χέρια, γερά, με δύναμη, χτύπα με τη βαριά, τάρφωσέ τον στις πέτρες. Να, τελειώνει η δουλειά, δεν αργεί. Πάρα περισσότερο, σφίγγε, μη χαλαρώνει στιγμή, είναι πανούργος αυτός, βρίσκει διέξοδο και στο αδιέξοδο. Στερεώθηκε καλά αυτό το χέρι, δεν γίνεται. Και το ποδό τώρα, πιάστο σταθερά, να μάθει το ξεφτέρι μας, ότι είναι ένα μηδενικό μπροστά στο Δία. Έξω από αυτόν, κανείς δεν έχει να μου προσάψει τίποτα. Τώρα την ατσαρέκια σφίνα, με τη σου λέει μύτη, δείχτη στο στέρνο του με δύναμη. Πάρα, να βγει απ' την άλλη. Προμηθέα, στενάζω για τους πόνους σου. Πάλι διστάζεις εσύ και για του Δία τους εχθρούς αναστεγάζεις. Κοίτα, εκλάψεις για τον εαυτό σου όπως πας. Άμα βλέπεις για τα μάτια, αφόρητο. Βλέπω να παίρνει ό,τι του αξίζει.
Βάλε τριγύρω στα πλευρά του τα λουλιά. Είναι ανάγκη και το κάνω. Δεν χρειάζεται να διατάσεις. Αλήθεια! Θα σε διατάζω και θα ουρλιάζω όσο θέλω. Προχώρα κάτω, τα σκέλια του μέσα σφιχτά στα κρικέλια. Ζωηρά! Ορίστε, τέλειωσε η δουλειά. Δεν άργησε. Τώρα χτύπα με όλη σου την πυκνή τις κοφτερές αλυσίδες. Ο εκδηλητής του έργου είναι αυστηρότατος. Λυσάει η γλώσσα και η όψη σου μαζί. Ας είσαι εσύ ο ψυχοπονιάρης κι άσε με μένα να λυσάω στο θράσος μου. Να φύγουμε, δεθήκαν και τα πόδια. Τώρα, όσο θέλεις βρείτε και κλέβε να μοιράζεις τα δώρα των θεών στα λιγότερα πλάσματα της μέρας. Μπορούν οι θνητοί να σου ρουφήξουνε τους πόνους. Λάθος που σ' ονομάσαν προμηθέα οι θεοί. Να πούμε, πού δεν θα προμηθευτείς τώρα τον τρόπο να ξεγλιστρήσεις από αυτό το πλέξιμο. του Δία. Εθέρα. Και γοργόφτερες πνοές. Των ποταμών πηγές και των θαλασσινών κυμάτων αναρρύθμιτο γέλιο και σένα γη όλων μάνα και τον κύκλο του ήλιου καλό που όλα τα βλέπει. Δείτε με απ' τους θεούς, Θεός εγώ ποια πάθη πάσω. Κοιτάξτε, το μαρτύριο της ατίμωσης, τους παραγμένους θα αντιπαλεύω στις μυριαιτίες του μέλλοντος. Αυτά είναι τα δεσμά της ντροπής που ετοίμασε εναντίον μου τον Μακαρίων ο νέος κυβερνήτης. Το τωρινό και το επερχόμενο κακό στενάς. Πού, πότε θα ανατείλει το τέλος στο παιδί. Κι όμως τι λέω, όλα τα ξέρω. Από πριν τα μελούμενα τα ξέρω επακριβώς. Συμφορά αναπάντεχη δεν υπάρχει για μένα και πρέπει αγώνιστα την πεπρωμένη τύχη μου να υποδεχτώ, γιατί είναι αβίρυτο το στένος της ανάγκης και το ξέρω. Και ούτε μπορώ την τύχη μου να πω, ούτε μπορώ για αυτήν να μην μιλήσω.
Για τα μεγάλα δώρα που έδωσα στους θνητούς, δέθηκα οδύμη στα δεσμά της ανάγκης. Γύρεψα και έκρυψα μες στο καλαμωτό βλαστό του να'ρθηκα την κλεμμένη πηγή της φωτιάς. Το εξέβριμα μεγάλο στους θνητούς αναδείχτηκε και Πάσχας τέχνης δάσκαλος. Για τέτοιο αμάρτημα πληρώνω ποινή, καρφωμένος μακριά από τη γη των ανθρώπων. Θα έχω κι ως μία αφέγγιστη προϊσολόγια με τη λίγη Θεού ή ανθρώπου, η ανάκατη, ήρθε στο βράχο στο τέλος της γης να αντικρίσει στα πάθη μου. Τι θέλει, τι, ειδού ο δεσμό της εγώ, ο Πανάθυριος Θεός, του Δία ο εχθρός, σ' αυτούς που συχνάζουν στην αυλή του Δία ο μισητός, για τη μεγάλη αγάπη του ανθρώπου. Οι φορφορίσματα που νιώθω, ακούω πάλι να σημώνει. Ο αέρας σιγοτρίζει με ανάλαφες ρηπές από φτερούγες. Ό,τι ζυγώνει για μένα φόβος. Παιδιά του πατέρα ωκεανού, όλη τη γη που λουριάζει με ακίνητο ρεύμα. Κοιτάξτε, δείτε καλά σε τι δεσμά καρφωμένος, σ' αυτό το φαράγγι, στην πιο απόκρημη εσχατιά, ασύλλευτη φρουρά θα κρατάω. Στην πιο απόκρημη εσχατιά, ασύλλευτη φρουρά θα κρατάω. Στα μάτια μου ομίχλη, ολόγεμη δάκρυα, το κορμί σου όπως είδα στις πέτρες ξερό, σαν τσαλένια ταπείνωση. Νέοι οικοδεσπότες διαφεντεύουν τον Όλυμπο, με νεόκοπους νόμους παράνομους, βασιλεύει ο Δίας, τα πελώρια τα πριν μηδενίζει. Ας ήταν κάτω, στη γη βαθιά, στον άδει να με ρίχνει τον εκραβέντη, στον απέραντο τάρταρο, με δεσμά κατάλητα, να με έβαινε άδρια, που μήτε Θεός
Μη τέλος κανείς τον καημό μου να χαίρεται, μα τώρα παίρνε του αγέρα ο έρμος και τα πάθη μου χαρά του εχθρού μου. Μα τώρα παίρνε του αγέρα ο έρμος και τα πάθη μου χαρά του εχθρού μου. Ποιος μες στους θεούς είναι τόσο πετρόψυχος που μ' αυτά ευχαριστιέται? Ποιος δεν θυμώνει μπροστά στα δεινά σου εκτός από το Δία? Εκείνος πάντοτε με δίψα για εκδίκηση, μα λίγη στο νου θαμάζει τους γιους του ουρανού. Μα λίγη στο νου θαμάζει τους γιους του ουρανού. Και δεν θα ηρεμήσει προτού την καρδιά του χορτάσει. Είναι κάποιο στρατήγημα, τη δυσπόρφητη κάποιος που αρπάξει εξουσία. Αλήθεια, θα έρθει και για μένα η μέρα που τον μακαρίων ο άρχοντας θα μου το ζητήσει και ας τυραννιέται χωρακαρφωμένος με δεσμά κρατερά σε χέρια και πόδια για να του αποκαλύψω το καινούριο σχέδιο που μέλεται να του στερήσει τις τιμές και το βασιλικό του σκύπτρο. Και εμένα τότε δεν έχει τρόπο να με γλυκάνει και να με πείσει με μελιστάλακτα ταξίματα και ποτέ σαρωμένος εγώ μπροστά στις σκληρές του απειλές. Δεν θα του φανερώσω τίποτα προτού χαλαρώσει τα άγρια δεσμά και κάνει απόφαση να μου πληρώσει αποζημίωση για αυτή την αδικία. Είσαι ακρόμητος και στις μικρές σου ευθύνες καθόλου δεν υποχωρείς και δεν βάζεις τη γλώσσα φραγμό. Μα εμάς ερεθίζει το νου μας ο φόβος για την τύχη σου τρέμω που πότε σου πόνο τα πέλαγα. Η μάνη θα δεις να ράξεις αμάρεο, έχει τρόπο αλήγιστο του χρόνου ο γιος. Έχει τρόπο αλήγιστο του χρόνου ο γιος. Ξέρω, είναι ανάγητος, έχει δική του δικαιοσύνη ο Δίας. Έστω, νομίζω πως κάποτε θα μαλακώσει η γνώμη του. Τότε που θα έχει τσακιστεί, θα γαληνεύσει τότε την αμήλικη οργή του και με λαχτάρα, σε μέρα που το λαχταρώ, θα έρθει να μονιάσει με φιλία και αγάπη. Αποκάλυψε τα όλα και πες μας το λόγο που σε πιάσε ένοχο ο Δίας κι έτσι μ' αντίμωση πικρά σε βασανίζει. Πες μας την ιστορία, εάν κάτι από όσα πεις δεν βγει σε κακό. Οδυνηρό να συζητάω γι' αυτό, οδυνηρό και να σιγώ από παντού κακοτυχία. Όταν προτάχησε στους δαίμονες ο χόλος και μεταξύ τους ξεσηκώθηκε διχόνοια, γυρεύοντας οι μεν τον χρόνο από το θρόνο να πετάξουν, ώστε να βασιλεύσει αληθινά ο Δίας, και άλλοι τούμπαλοι που καίγονταν μη δε ποτέ ο Ζεύς μη κυβερνήσει στους θεούς. Εγώ σε εκείνο το σημείο, αν και τους έδωσα για το καλό τους τις σωστότερες συμβουλές, δεν τα κατάφερα να πείσω τους τιτάνες, τα παιδιά του ουρανού και της γης, περήφανοι ταμπουρωμένοι μες στη δύναμή τους, πιστέψανε πως άμοχθα θα καταλάβουν με βία την εξουσία. Εμένα επανειλημμένα η μάνα μου, η Θέμης ή η Γαία, αν και είναι μία, έχει πολλά ονόματα, μου το είχε προφητεύσει και μου είχε πει πως θα εκπληρωθεί το μέλλον, πως ούτε δύναμη ούτε ισχύς χρειαζόταν. Με δώρο ήταν γραφτό οι νικητές να εξουσιάσουν, και ενώ τους τα έλεγα και τους καθοδηγούσα δεν δώσαν σημασία και με αγνοούσαν παντελώς. Καλύτερα μου φάνηκε λοιπόν εν ώψη της κατάστασης, με σύμμαχο τη μάνα μου, να πάω πρόθυμος
να συμπαρασταθώ στο Δία που πρόθυμα με δέχτηκε και χάρη στις δικές μου συμβουλές καλύπτει τώρα τον παλαιογέννητο χρόνο με τους συμμάχους του Τάρταρου, ο μαυροσκότεινος Κάρκανος. Τέτοιο καλό πήρε από μένα ο Άρχοντας Θεός και μου έδωσε για ευχαριστώ αυτή την άθλια τιμωρία. Γιατί κάπως πάντα έτσι αυτή η αρρώστια κολλάει στην εξουσία, να μην εμπιστεύονται τους φίλους. Τώρα για αυτό που με ρωτάς, για ποια αιτία με βασανίζει να σας ξεκαθαρίσω. Ευθύς ως πρωτοκάθισε στο θρόνο του πατέρα μου, άρχισε αμέσως να μοιράζει στους θεούς προνόμια, διαφορετικά στον καθένα και επακριβώς οριοθέτησε τις δυνάμεις εκάστου, μα για τους άμυρους θνητούς κουβέντα. Γιατί είχε κατά νου να εξολοθρέψει όλο το γένος τους, κι άλλο να σπηρινέουν, κι άλλο κανείς δεν πήγαινε σε αυτά ενάντια εκτός από μένα, εγώ το τόλμησα. Γλίτωσε τους θνητούς, μην κατέβουνε στο μαρτύριο του Άδη σαν σφαχτάρι. Γι' αυτό γονατίζω σε τέτοια μαρτύρια, ικτρά να τα αντέξει κανείς, να τα βλέπει φρικτά. Εγώ που έβαλα πρώτη τη συμπόνια για τον άνθρωπο, δεν αξιώθηκα να τη χαρώ ο ίδιος. Αλλά έτσι άπονα επανέρχομαι στον ίσιο δρόμο. Το θέαμα της ντροπής του Δία. Σιδερόκαρδος, από πέτρα φτιαγμένος, όποιος τα βάσανά σου δεν σε συμπονά, Προμηθέα. Εγώ τέτοιο πράγμα ούτε που να το δω, και τώρα που τα αντίκρισα, πονάει η καρδιά μου. Ναι, βέβαια, είναι να με λυπούνται οι φίλοι που με βλέπουν. Μήπως κάπου προχώρησες και παραπάνω σε κάτι? Ναι, διάτρεψα τους θνητούς να μην προβλέπουνε τη μοίρα του θανάτου. Ποιο φάρμακο βρήκες για αυτή την αρρώστια? Φόλιασα μέσα τους τυφλές ελπίδες. Μεγάλη ωφέλεια δώρισες στους ανθρώπους. Επιπλέον τους χάρισα τη φωτιά. Και τώρα έχουν της φωτιάς στο πύρινο μάτι τα πλάσματα της μέρας. Από την οποία πολλές θα διδαχτούνε τέχνες. Γι' αυτό το λόγο ο Δίας λοιπόν. Με τυραννά, διόλου δεν χαλαρώνει τα δέσμα. Και τέλος τη δοκιμασία σου δεν έχει οριστεί. Όχι κανένα πλην όταν τα αποφασίσει εκείνος. Μα να το αποφασίσει πώς? Ποια η ελπίδα? Το αμάρτημά σου δεν το βλέπεις? Δεν μου αρέσει που το λέω ότι αμάρτησες και σε στεναχωρώ και σένα. Μας θα αφήσουμε αυτά τώρα, κοίτα να βρεις πώς θα γλιτώσεις τη δοκιμασία. Όποιος έχει το πόδι έξω από τις συμφορές ανάλαφρα και παρενεί και κάνει νουθεσίες. Εγώ αυτά τα γνώριζα όλα. Αμάρτησα, ναι, αμάρτησα. Με τη θέλησή μου βρήκα τη σωτηρία για τους θνητούς και το μαρτύριο για μένα. Τέτοια αντίπεινα δεν τα περίμενα βέβαια να μ' αναγκιάζω εδώ σε αυτές τις ανεμόδαρτες πέτρες με σύντροφο τούτον εδώ τον έρμο και αγιτώνευτο βράχο. Και τώρα μην κλαίτε άλλο. Τα τωρινά μου βάσανα, καθίστε κάτω και ακούστε. Οι συμφορές του θα με φιδωζώνουν στο εξής. Να ξέρετε τα πάντα μέχρι τέλους. Πείτε μου ναι. Πείτε μου ναι. Κάντε λίγη παρέα σε έναν συνάνθρωπο που τώρα υποφέρει. Κάντε μου. Γιατί γερνοβολάει η αλήθεια η συμφορά. Κι άλλοτε άλλον κάθε φορά σφιχταγκαλιάζει.
είμαστε όλο αυτιά Προμηθέα. Αμέσως τώρα με ανάλαφρο πόδι αφήνω το γοργό το άρμα μου και τον αγνό εθέρα, τον δρόμο των πουλιών, και στη ρητιδιασμένη γη θα αράξω εδώ με λαχτάρα μεγάλη να ακούσω τους καημούς σου. Πολύ μακριά και φτάνω επιτέλους στον προορισμό μου, σε σένα Προμηθέα, με τούτο το γοργόφτερο πουλί που το οδηγάω δίχως χαλινάρια, με τη σκέψη. Η συγγένεια νομίζω με αναγκάζει, μα και χωρίς τη συγγένεια δεν έχω άλλον που να σέβομαι πιο πολύ από σένα. Αλήθεια λέω, ξέρεις, εγώ ούτε λόγια του αέρα λέω, ούτε κολακίες. Δεν είναι του χαρακτήρα μου. Έλα λοιπόν, λέγε, σε τι να σε βοηθήσω, και θα έχεις να το λες πως φίλο πιο πιστό από τον ωκεανό δεν έχεις. Όπα. Τι βλέπω. Ήρθες κι εσύ επιθεωρητής στα βάσανά μου. Πώς βρήκες το κουράγιο να εγκαταλείψεις το ρεύμα του νερού με το όνομά σου και του βυθού τις πέτρινες αυτόκτιστες νεροσφυλιές για να ανέβεις στη σιδερογενή τραγή? Αλήθεια, ήρθες να δεις όσα τραβάω και να με συμπονέσεις στα δεινά μου? Ιδού το θέαμα! Εγώ ο φίλος του Δία. Εγώ το στήριγμά του για να αναρριχηθεί στην εξουσία. Με τι λογής πατήρια εξευτελίζομαι από εκείνον? Τα βλέπω, Προμηθέα, κι αν είσαι τετραπέρατος, έχω κι εγώ να δώσω μια καλή συμβουλή. Μάθε τον εαυτό σου και κοίτα να αποκτήσεις νέους τρόπους, γιατί είναι νέος και ο βασιλέας των θεών. Κι αν ξεστομίζεις έτσι λόγια αιχμηρά και πικραμένα, ίσως ο Δίας, αν και κάθεται ψηλά, μακριά στο θρόνο, τα ακούσει. Και τότε οι τωρινές ταλαιπωρίες και ενοχλήσεις θα σου φανούνε παιχνιδάκι. Άσε το φυσικό σου και το πείσμα σου, ταλέπορε, και ζήτα να γλιτώσεις τη μιζέρια. Ίσως σου φαίνομαι παλιά σχολής που λέω τέτοια. Αυτή είναι όμως, Προμηθέα, η πληρωμή στις καυχισιές της παραφουσκωμένης γλώσσας. Εσύ μέχρι στιγμής δεν δείχτηκες ταπεινός, ούτε και φαίνεσαι να υποχωρείς μπροστά στα βάσανα. Μόνο γυρεύεις να προσθέσεις κι άλλα στα τωρινά. Εγώ για δάσκαλος δεν σου κάνω, και χώνεσαι εξυπόλυτος στα αγκάθια την ώρα που το βλέπεις πως μας κυβερνάει δεσποτικός μονάρχης,
που δεν χρωστάει λογαριασμό σε κανένα. Εγώ τώρα φεύγω και θα κοιτάξω άμα μπορέσω να σε γλιτώσω από τούτο το μαρτύριο. Στο μεταξύ να κάτσεις φρόνιμος και να μη λες λαυρόστομες κουβέντες. Εσύ, ο σοφός και με το παραπάνω, δεν το ξέρεις. Φάστα τη γλώσσα σου κοντή, να μην τη βρισκομένεις. Σε ζηλεύω. Καμιά κατηγορία δεν σε βαραίνει που τόλμησες να μοιραστείς τα βάσανά μου. Και τώρα άσε με και μη σε μέρη. Πάντως να τον πείσεις δεν πρόκειται. Δεν πείθεται εύκολα. Το νου σου μη και ο ίδιος στην πορεία βρεις το παιδά σου. Τους άλλους μια χαρά τους συμβουλεύεις. Στα δικά σου υστερείς. Τα γεγονότα μιλάνε εδώ, όχι τα λόγια. Αυτόν που πρόθυμα κοινά μην τον κρατάς στο πίσω. Γιατί καφιέμαι ότι τη χάρη αυτή θα μου την κάνει εμένα ο Φίας. Και από τα βάσανα θα σε λυτρώσει. Σε ευχαριστώ. Και δεν θα πάψω να σε ευχαριστώ. Γιατί η προθυμία δεν σου λείπει. Όμως αλήθεια μη σκοτίζεσαι. Μάταια θα πεις στον κόπο και διόλου δεν θα με ωφελήσεις. Εάν όντως σκέφτεσαι να πεις στον κόπο, κρατήσου παράμερα. Μην κάνεις τίποτα. Δεν θέλω. Μιας και με βρήκε εμένα το κακό να τύχει και στους άλλους. Όχι βέβαια. Εξάλλου εμένα και το αδερφό μου η μοίρα με τυραννάει. Του Άτλαντα που στέκει στους τόπους της Δύσης, βαστώντας τους ώμους του ουρανού και της γης στην κολόνα. Επίσης της γης τον άλλο γιο που είχε λυμέρει τις φυλιές της Κιλικίας. Ο τέρας του ολέθρου, το εκατοκέφαλο, τον αβάμαστο, τη φώνα, τον είδα με τη βία μερωμένου και σφίχτηκε η καρδιά μου. Τους όλους τους θεούς στάθηκε ενάντια, συρίζοντας με φρικαλαία σαγόνια το φόβο, ενώ από τα μάτια του άστραφτες πίθες η λάμψη η πλωσιρή. Θα έλεγες πως θα συνέπληκε του Δία την εξουσία, δεν Δία! Μα χύμιξε απάνω του Δία το άγρυπνο βέλος, ο αστραποπόλος κεραυνός και του πνίξε τα μεγαλόστομα κομπάσματά του και ραβωμένο στην καρδιά έγινε στάχτη και να προβολημένη η δύναμή του καργουνιάστηκε και τώρα ένα άχρηστο κουφάρι απλωμένο κοίταται πλάι στο θαλάσσιο στενό της Έτνας τσακισμένος τα ρίζα. Αγάπη μου, αγάπη μου, από που κάποια μέρα θα έκραγουν φωτιά σπότα με άγρια σαγόνια να κατασπαράξουν τις καλύκαρπης συγγελίας στα μαλακά χωράφια. Τέτοιον θα εξαμολύσει ο τυφώνας χώρο με βέλικα φτερά φρικαλέας φλογόπνοης ζάλης αν κατουδία τον κεραυνό κάρβουνο. Έμεινες. Εσύ δεν είσαι άπειρος. Ούτε με χρειάζεσαι για δάσμα. Τον εαυτό σου σώσε όπως γνωρίζεις. Εγώ την τωρινή μου τύχη θα εξαντλήσω μέχρι το Δία το φρόνημα με ρέψη την οργή μου. Δεν το ξέρεις λοιπόν, Προμηθέα. Άμα αρρωσταίνει ο θυμός,
Γιατρός είναι τα λόγια. Κάποιος του γλυκάνει την καρδιά την ώρα που πρέπει και δεν κοιτάει με το ζόρι να μαλακώσει το θρεμμένο του θύμου. Και που τη βλέπεις τη ζημιά στο να είναι κάποιος πρόθυμος να το τολμήσει. Δίδαξέ με. Αμένος κόμπους και κουφό μια λιμωρία. Άσε με να νοσώ από ανοησία. Γιατί το κέρδος του σοφού είναι να φαίνεται μωρός. Εγώ θα χρεωθώ και αυτό το σφάλμα. Τα λόγια σου ξεκάθαρα με ξαποστέλνουν σπίτι μου. Ναι, για να μην σε ρίξει σε δυσμένεια ο θρήνος σου για μένα. Σε ποιον? Σε αυτόν που κάθεται στον παντοδύναμο χρόνο. Από αυτόν να φυλάγεσαι, μην η καρδιά του βαρυγκομίσει. Η συμφορά σου, δάσκαλός μου Προμηθέα. Φεύγα! Εξαφανίσου! Με τα μυαλά που έχεις, μείνε! Σε ήδη φευγάτο φωνάζεις στα λόγια σου. Γιατί τον αριτίδωτο δρόμο του εθέρα με τα φτερά του αυλοσαλεύει το τετράποδο πουλί και τρισευτυχισμένος στη φωλίτσα του θα λύγιζε το γόνατο να ξαποστάσει.
Μη θεωρήσετε ότι σηκώ από περηφάνεια ή από πείσμα. Από στεναχώρια σπαράσεται η καρδιά μου, έτσι ξεπεσμένο που με βλέπω. Μα των θνητών την πονεμένη ιστορία ακούστε, που ενώ ήταν σαν ζωάκια πριν, τους κατέστησαν νοήμονες και με επίγνωση της σκέψης. Και θα μιλήσω, όχι γιατί έχω κάτι να κατηγορήσω τους ανθρώπους, αλλά για να εξηγηθώ για όσα τους έδωσα από αγάπη. Αυτοί εξ αρχής είχανε μάτια, μα κοίταζαν άσκοπα. Και ενώ είχαν ακοή, δεν άκουγαν. Σαν σχήματα του όνειρου, μες στη μακρόσυρτη ζωή, όλα τα ανακατέβανε δίχως σκοπό. Κι ούτε με πλήθρες σπίτια προσήλια να γνωρίζανε να χτίζουνε, ούτε την τέχνη του ξύλου. Χωμένοι στη γη κατοικούσαν, μυρμήγκια αβαροί στο αεροφύσικο, στις κόχες βαθιά των σπηλιών, σε τρύπες, ανήλιαγες, κι ούτε σημάδι σίγουρο για το χειμώνα, ούτε για την ανθοφόρα άνοιξη ή για το καρποφόρο καλοκαίρι νιώθανε, μα δίχως κρίση κάνανε τα πάντα. Ώσπου τους έδειξα εγώ τις χαραβιές των άστρων και τις σκοταδερές να ξεδιακρίνουν δύσεις και βέβαια τους αριθμούς, το ευγενέτερο των σοφισμάτων εφήβρα για χάρη τους και των γραμμάτων της σύνδεσης, μνημονική αποτύπωση των πάντων, δημιουργική μητέρα των τεχνών. Και έζεψα πρώτος σε ζυγότα γρήμια δαμασμένα να σκύβουν σε λουριά και σαμάρια, στη θέση των θνητών να κουβαλάνε το βαρύ του σκάματο, και οδήγησα εγώ πρώτος με χαλινάρι στο άρμα υποταγμένα τα άλογα, κι άλλος κανείς εξών από μένα δεν βρήκε οχήματα για τους θαλασσινούς να σκίζουνε σαν λινοφτέρουγα πουλιά τις θάλασσες. Τέτοια μεγάλα τεχνουργήματα έφτιαξα για την ανθρωπότητα ο Δύσμυρος και ο ίδιος για τον εαυτό μου δεν μπορώ έναν τρόπο να σκεφτώ, να απαλλαγώ από την τωρινή μου συμφορά. Ραπίνος η άπρεπη υποφέρεις, σε στράτησε η σοφία σου, πλανάσαι, σαν τον κακό γιατρό που έπεσε σε αρρώστια, λίγο ψυχάς, και δεν βρίσκεις τρόπο να βρεις γιατρικά να σε γιάνει. Άκουσε τα υπόλοιπα, θα θαυμάσεις περισσότερο. Τι τέχνες ανακάλυψα, τι επινοήσεις. Το σπουδαιότερο, εάν κάποιος έπεφτε σε αρρώστια, δεν είχε τίποτα για να μηνθεί, ούτε φαγώσιμο, ούτε αληφή, ούτε κάτι να πιει, αλλά από έλλειψη φαρμάκων αργολιώνανε, ώσπου τους έδειξα εγώ να αναμειχνύουν ήπια γιατρικά για να νικάνε τις ασθένειες. Ναι, και έβαλα στους πολλούς τρόπους της μανδικής μια σειρά και έκρινα πρώτος από τα όνειρα ποια πρόκειται να βγουν αληθινά. Τα σκοτεινά τους προαισθήματα ξεδιάκρινα και τα προφητικά στο διάβατο σημάδια και των γαμψόνιχων πουλιών κατά λεπτός ξεδιάλυνα το πέταγμα. Ποια είναι από τη φύση τους δεξιήλιονοι, ποια είναι ολέθριοι, πώς ζουνε το καθένα, τις μεταξύ τους έχθρες, τα μονιάσματα και τα κοπαδιαστά πετάγματά τους και ακόμα τη στυλπνότητα των σπλάχνων τους, το χρώμα που πρέπει να έχουν στη χολή αν είναι να τέρψουν τους θεούς και ακόμα στο λοβό του σηκωτιού τους την ποικίλη συμμετρία και
τα μπούτια τους στο λίπο στυλιγμένα και τη μακριά τους ραχοκοκαλιά τσίκνησαν στην πυρά και άνοιξαν δρόμο στους νητούς, σε τέχνη σερεύνητη και στις φωτιάς τα σύμβολα ξανοίξανε τα μάτια τους που πριν ήταν νεκρά. Έτσι έχουν αυτά, έτσι κι όσα μέσα στη γης βαθιά πλαγιάζανε κρυμμένα το θνητόν ωφελήματα, το χρυσό, το σίδηρο, το ασίμι, το χρυσό, όλα. Ποιος έχει να του πενευτεί πως τα αποκάλυψε πριν από μένα. Με μια κουβέντα του λοιπόν μάθε τα πάντα, όλες οι τέχνες τους νητούς, από τον Προμηθέα. Μην ωφελείς την ανθρωπότητα πιο πέρα από όσο πρέπει και τον εαυτό σου δεν φροντίζεις που υποφέρει. Εγώ έχω ακόμα ελπίδα πως θα λυθείς απ' τα δεσμά και θα έχεις δύναμη διόλου μικρότερη απ' του Δία. Η μοίρα που όλα τα τελειώνει δεν τα έχει αποφασίσει τα μελούμενα έτσι. Μύρια δεινά και ταλαιπώριες θα με γονατίσουν προτού γλιτώσω από τα δεσμά, γιατί η τέχνη στην ανάγκη μπροστά ανίσχυη. Και την ανάγκη ποιος την κυβερνάει? Οι τρίμορφες μοίρες και οι ερηνίες με αλάθητο μνημονικό. Να είναι και ο Δίας άραγε ανίσχυρος μπροστά τους. Ούτε κι αυτός γλιτώνει από της μοίρας το πεπρωμένο. Γιατί είναι πεπρωμένο για το Δία πλην να εξουσιάζει στην αιωνιότητα? Όχι. Αυτό δεν είναι η ώρα να το μάθω. Μην επιμένεις. Σίγουρα μυστικό σπουδαίο καλύπτεις. Άλλη κουβέντα πιάσε. Δεν είναι τώρα ο καιρός για να ακουστούν αυτά. Κρυφά πρέπει να μείνουν όσο γίνεται. Και όσο μες στη σιωπή μου τα καλύπτω βαστάω στα χέρια μου τη λύτρωση από τον όλεθρο. Καπτά πρέπει δεσμά. Please.
άδικο να συμβολιώνεις με μύρια μαρτύρια. Το Δία δεν φοβάσαι και η ψυχή σου τιμάει προμηθέα τους θνητούς πέρα από το μέτρο. Η αχαριστία στη χάρη σου, φίλε, απάντησε. Πες πού, ποια η προστασία, ποια η βοήθεια της μέρας στα όντα. Δεν είδες την έλλειψη, την ανημπόρια τους. Στα δεσμά της τυφλός ο λαός των ανθρώπων, δεσμό της του ονείρου. Ποτέ στου Δία την αρμονία δεν αντιβγαίνει του ανθρώπου η βουλή. Αχ, Προμηθέα, τώρα απ' τα χείλη μου φτεροπολάει τραγούδια ελαιότυπο από το άλλο. Εκείνο που σου τραγούδισα εκείνη τη μέρα της ευτυχίας στο γαμήλιο λουτρό, που σε συνόδευα γαμπρό στο τέρι σου κι ήταν τα χέρια σου ξέχυλα δώρα και η ψυχή σου ολόχαρη, γιατί θα αγκάλιαζες νύφη στο στρώμα σου την Ισιώνη μας, την αδελφή μας. Αρκετά πατρεμάτιστο
κολλητό μου από καδινά. Ακούς το κορίτσι με τα κέρατα γελάδας που σου μιλάει. Πώς να μην ακούω. Πώς. Το ιστροδίνει του κορίτσι. Την κόρη του Ινάχου. Που κορώνει από έρωτα. Του δία την καρδιά. Και από το μίσος της σύρας να μάζεται με βία σε ασύχαστο ταξιδεμό. Ξέρεις τον πατέρα να τον αποκαλείς με το όνομα του. Πες μου, τις άθυρες, ποιος είσαι, ποιος? Την άμυρε, εμένα έτσι με φώναξες με το όνομά μου το αληθινό. Γιατί Θεόσταρτη, αρρώστια μου ονομάτισες που με μαραίνει. Με τρυπάει, με κεντρεί, λυσασμένο. Κι αναπηδώντας καταφτάνω αλαλιασμένη με το κορμί από την πείνα να σου φαντάζει. Αλαβιασμένη μαριονέτα στη σειρά στην Καρκόβουλη. Παράσταση από τους καταραμένους. Τι, τι, όσο εγώ υποφέρει. Μα λέγε, ξάστε, τι άλλο είναι αυτό να πάθω. Το ιατρικό, το φάρμακο για την αρρώστια μου δείχνω μου αν ξέρεις. Άνοιξε το στόμα! Μίλα στην παχαίρα που παραδέρνεται μέσα στην απελπισία. Θα σου τα πω. Καθαρά. Όσα χρειάζεται να μάθεις. Έχεις μπροστά σου αυτόν που έδωσε τη φωτιά στους ανθρώπους. Τον Προμηθέα. Εσύ που φανερώθηκες στην ανθρωπότητα όλη, ευεργέτης δυστυχισμένα Προμηθέα! Πριν από λίγο έπαψα να θρηνώ για τα δεινά μου. Και δεν θα μου κάνεις εμένα τη χάρη. Ποια χάρη? Λέγε, από μένα μπορείς να μάθεις τα πάντα. Ποιος σε κάρφωσε στο φαράγγι? Του δία η απόφαση, του ύφες του το χέρι. Και για ποια σου αμαρτία πληρώνεις τιμωρία? Αρκώ να σας σου εξήγησα ως εδώ. Ακόμα ένα πράγμα. Το τέρμα δείξε μου της περιπλάνησης. Για σένα η άγνοια καλύτερη από τη γνώση. Σε εξοργίζω. Μη μου κρύψεις ότι μέλετε να πάθω. Δεν είναι ότι θέλω να σου στερήσω αυτό το δώρο. Τότε τι διστάζεις και δεν τα ξεστομίζεις όλα? Όχι, δεν σταριέμαι. Για σένα έχω έγνοια. Μην ταράξω το νου σου. Μη νοιάζεσαι για μένα πέρα από ζω. Με ευχαριστεί. Αφού επιμένεις τόσο, πρέπει να μιλήσω. Άκου λοιπόν. Όχι ακόμα. Χάρισε και σε μένα μερίδιο απ' τη χαρά. Πρώτα να μάθουμε από τι υποφέρει. Να εξιστορήσει η ίδια τη μαρτυρική της περιπέτεια κι ύστερα να της φανερώσει στα μελλοντικά της βάσανα. Δικό σου μέλημα, Υιό, να τους προσφέρεις αυτή τη χάρη. Είναι τις άλλο αδερφές του πατέρα σου. Γιατί άμα κλαις τα βάσανά σου και θρηνείς με ανθρώπους που θα αρχίσουν ένα δάκρυ σαν τα ακούσουν, ο χρόνος παίρνει αξία. Πώς να σας το αρνηθώ? Θα σας τα πω όσα θέλετε, χωρίς να κρύψω τίποτα. Αν και με πνίγει την ντροπή να μιλάω για τη θεοσταλμένη ποικιλία και για τη θλιβερή μεταλλαγή στην όψη μου που δεν χυμίξαν πάνω μου τις δυστυχίες. Μορφές με κυκλοζώνανε τις νύχτες, πλημμύριζαν την κάμαρα μου τη μαρθενική. Κατέλειον
λάβουν τα κοπάδια του πατέρα σου. Το μάτι του Θεού να ανακουφίσεις από τον πόθο. Τέτοια οράματα τη δύστιχη με στήχιοναν την κάθε νύχτα, μέχρι που το έκανα απόφαση να φανερώσω στον πατέρα τις οπτασίες που με νυχτοσεριάνιζαν, και αυτός στο πυθικό μαντίο και στη Δοδόνη στέλνει αγγελιαφόρους στο Θεό απανωτά να μάθει τι πρέπει να κάνει ή τι να πει για να μερώσει τους θεούς. Και εκείνοι στην επιστροφή του μιλούσαν χρησμούς ανέγνωρους και σκοτεινούς λόγια ακατάληπτα. Ώσπου στο τέλος έφτασε ένα μάντεμα στον Ίναχο, ολοκάθαρο, που κατηγορηματικά του απάντησε. Τον διέταξε απ' τα παλάτια να με διώξει, απ' την πατρίδα μου, και να μ' αφήσει έξω να πλαγιάνε αγύρτιζα στις γης τα έσχατα όρια. Κι αν δεν συμμορφωθεί, θα πέσει πάνω του κουδία ο πυρωμένος κεραυνός και σύντορμο θα ξεπαστέψει ολοκληρωτικά το γένος του. Τέτοια μαντέματα του Απόλλωνα το μίσανε και με έδιωξε και μου κλείσε του παλατιού την πόρτα δίχως να θέλω, δίχως και εκείνος να το θέλει. Η βία του Χαλινάρη τον ανάγκασε με ζόρι να το κάνει, και τότε αυτής η όψη μου χαλάστηκε και το μυαλό μου κέρατα ξεφυτρώσαν στο κεφάλι μου, όπως βλέπετε. Και με μια μοίρα να με κεντάει με δόντια σουδερά, χοροπηδώντας μανιασμένα ξαμολύθηκα προς της Κερνίας στη λικόπιωτη πηγή και της Λέρνης στην Κρίνη, το αγερανοβοσκός, ο ιός της γης, ακράδιτος μες στην οργή που ο Άργος με καταδίωκε, με τα πολλά του μάτια, σαρώνοντας κάθε βήμα όμως αυτόν. Θάνατος απροσδόκητος τον πέτυχε και του το ψευδίδια τη ζωή, κι αν είναι εγώ με τούτη την τριβοειδόμηχα, μας την αθεϊκή να με καταξεσκίζει, κι είναι η κειμένια μου χώρα σε χώρα. Όσα έχουν γίνει, τα άκουσες. Εάν τώρα έχεις να πεις ποιοι πόνοι ακόμα με προσμένουν, μίλα. Και όχι απολύπηση να μου θερμαίνεις το μυαλό με λόγια ψεύτικα, γιατί αρρώστια πιο ντροπιαστική δεν βρίσκεται από φτιασιδωμένα λόγια. Μοίρα, φρικιάζω αντικρίζοντας τα δεινά σου. Πρώιμα αγκομαχάς και σε γλυκάει ο φόβος. Κρατήσου μέχρι να μάθεις και τα υπόλοιπα. Λέγε, εξήγησέ της, στον άρρωστο είναι γλυκό να γνωρίζει από πριν με σαφήνεια πόσος πόνος του μέλεται ακόμα. Τώρα ακούστε. Ποια πάθη μένει να υποφέρει από την ήρα ετούτη νεαρή, και εσύ σπέρμα του Ινάχου, κλείσε τα λόγια μου μες στην ψυχή σου και οριστικά θα μάθεις που τελειώνουν τα ταξίδια σου. Πρώτα από εδώ, προς την ανατολή του ήλιου στρέψου, να πορευτείς σε μέρη ξερικά που δεν γνωρίζουνε τα λέτρη, για να φτάσεις στους Σκύθες, νομαδικό λαό που κατοικούνε σε αχυρόσπιτα πλεχτά στον ουρανό υψωμένα, στερεωμένα σε άμαξες με καλοσμίλευτους τροχούς, ούτε να τους ζυγώσεις. Κατά τη θαλασσόδαρτη ακτή, εκεί που αγκομαχά το κύμα, στρέψε τα βήματά σου και σκαπετώντας
βράχο βράχο, απόφυγε τη χώρα τους. Στο αριστερό σου χέρι κατοικούνε οι σιδεράδες χάλιβες. Το νου σου να τους αποφύγεις. Ανήμερος λαός και εκτρέπεται το ξέρω. Τότε στον υβριστή θα φτάσεις ποταμό. Όνομα και πράγμα κρύβει κινδύνους. Μη και διανοηθείς να τον διαβείς. Προτού φτάσεις να δεις στο Μέγα Κάφκασο τον υψηλό, το μέρος από όπου ο ποταμός σε χύνει τη μανία του απ' τα μηνύγκια του βουνού. Δρασκέλα τις κορυφές που αγγίζουνε τη γειτονιά των άστρων και πιάσε του νοτιά το μονοπάτι. Να συναντήσεις τις Αμαζόνες που εχθρεύονται τους άντρες. Οι Αμαζόνες θα σου δείξουνε το δρόμο και με μεγάλη χαρά μάλιστα. Μετά στις στενόπορες πύλες της λίμνης θα φτάσεις. Στον Κυμερικό Ισθμό κάνε καρδιά, άστονα πίσω σου και διάσχισε το Μεωτικό κανάλι και αιώνια θα χαραχτείς τη θύμηση των θνητών και τούτη η πορεία και Βόσπορο στο εξής θα αποκαλούνε το στενό για να τιμούν του βοηδοκοριτσιού το πέρασμα. Τότε θα έχεις πίσω αφήσει διαπαντός τα εδάφη της Ευρώπης για να βρεθείς στην Ήπειρο της Ασίας. Πώς σας φαίνεται λοιπόν, δεν είναι των θεών ο τύραννος, βίαιος σε όλα του που θέλοντας Θεός αυτός με μια θνητή να σμίξει την καταδίκασε σε τέτοιο πολυπλάνητο ταξίδι. Μικρός σου βγήκε κόρη μου, του γάμου σου ο μνηστήρας και ως τα τώρα άκουσες δεν είναι για να καταλάβεις μήτε καν ο πρόλογος. Πάλι μου γκρίζεις και σκούζεις εσύ. Και τι θα κάνεις όταν ακούσεις και τα υπόλοιπα δεινά. Αλήθεια, μένουν κι άλλες συμφορές να πεις για εκείνη. Έλα όμως ναι, βαρύ χειμωνιάς, συμφοριασμένου ολέθρου. Τι με ωφελεί η ζωή λοιπόν και δεν γκρεμίζομαι στα γρήγορα από τον άγριο τούτο βράχο στη γη να τσακιστώ και από τον πόνο να ελευθερωθώ. Καλύτερα να πεθαίνεις μια φορά παρά την κάθε μέρα να ζεις τη δυστυχία. Πόσο αλήθεια, αβάσταχτο θα σου φαινόταν το μαρτύριο το δικό μου, που η μοίρα δεν μ' αφήνει να πεθάνω. Γιατί αυτή θα ήταν μια κάποια λύση από τα βάσανα. Μα τώρα άλλο τέρμα στα δεινά μου δεν διακρίνεται. Μέχρι τη μέρα που ο Δίας θα πέσει από το θρόνο. Αλήθεια, θα χάσει κάποτε ο Δίας την εξουσία. Θα το ευχαριστηθείς που φαίνεται το θέαμα, αν συμβεί. Πως όχι, που από το Δία όσα έχω πάθει. Οπότε να είσαι σίγουρη ότι στα αλήθεια θα συμβεί. Και
Και ποιος θα το αρπάξει της τυραννίας στο Σκύπτρο? Ίδιος του εαυτός. Η κουφιοκέφαλη στόχη. Με ποιο τρόπο? Λέγε μου, αν δεν βλάπτει. Θα κάνει γάμο. Τέτοιο που θα το βγει μια μέρα σε κακό. Με ποιαν? Με πουράνια ή θνητή? Αν κάνει πες το. Τι με πιάνει? Αυτό δεν λέγεται. Δεν κάνει να υποθεί. Και από τη γυναίκα αυτή θα εκθρονιστεί. Θα φέρει στο φως ένα παιδί ανώτερο από τον πατέρα. Και δεν έχει τρόπο να αλλάξει την τύχη του. Όχι βέβαια. Εκτός άμα λυθώ εγώ από τα δέσμα. Και ποιος θα σε λύσει αν δεν το θέλει ο Δίας? Κάποιος από τα εγγόνια σου είναι της μοίρας να το κάνει. Πώς είπες? Αλήθεια? Παιδί δικό μου, θα σε γλιτώσει από τα δέσμα. Η τρίτη γέννα μετά από 10 γενναίες. Τι σου η προφητεία τώρα είναι αξεδιάλυτη. Γι' αυτό και μήτε τους δικούς σου πόνους να ζητάς να μάθεις. Μην μου προσφέρεις τη χάρη και μετά μου τη στερείς. 2 λόγια έχω να πω. Το ένα θα σου χαρίσω. Ποια? Πες μου τι αφορούν. Άσε με να διαλέξω. Σε αφήνω. Διάλεξε. Ή τις λοιπές σου συμφορές θα φανερώσω επακριβώς, ή ποιος θα με λυτρώσει. 2 είναι οι χάρες. Κάνε τη μια σ' αυτή και φύλλα την άλλη για μένα. Μη μου αρνηθείς και με προσβάλλεις. Φανέρωσέ της στη συνέχεια της πορείας της και μένα το σωτήρα σου. Αυτό ποθώ να μάθω. Σε σένα πρώτα, Υιό, θα φανερώσω το πολυτάραχο ταξίδι σου και γράψω στο μυαλό σου ανεξίτηλα στις μνήμεις της σελίδας. Πάμε. Όταν διαβείς το ρεύμα που είναι το σύνορο των 2 υπήρων κατά την πυρωμένη Ανατολή, εκεί που σεριανά και σελαγίζει ο ήλιος, του πόντου να διασχίσεις το άγριο βούισμα για να βρεθείς στις γοργόνιες κοιλάδες της Κιστίνης, όπου οι φωκίδες, οι αρχαίες κόρες λιμεριάζουν κυκνόμορφες στην όψη και έχουν οι 3 μαζί ένα μάτι και ένα μονάχα δόντι. Και ο ήλιος δεν τις κοίταξε ποτέ με τις ακτίνες του, ούτε της νύχτας το αστροφέγγαρο. Και από κοντά οι φτερωτές τους αδερφές, μίσος του ανθρώπου, οι 3 γοργόνες που έχουνε φίδια για μαλλιά. Κι όταν θνητός της αντικρίση του πνίγεται η πνοή. Στα λέω όλα αυτά για να τα ξέρεις, να οχυρωθείς. Κι άλλο έχω να σου πω, θέαμα να ακούσεις τερατώδες. Από του Δία τα μουγγά, τα αγάβγιστα σκυλιά φυλάξου, που έχουνε δόντια σαν ξηράφια, τους γρίπες, και από το έθνος των καβαλαρέων αριμασπών, με το μονόφθαλμο στρατό που γύρω στο χρυσόρο ρέμα κατοικεί του ποταμού Πλούτονα, να μην τους πλησιάσεις. Σε γη αλλαργινή θα έρθεις, σε φυλή μαύρη που κατοικούνε σημά στις πηγές του ήλιου, στον ποταμό Αιθίωπα. Παράλληλα στις όχθες του σύρε τα βήματά σου, όσο του φτάσει στην κατηφοριά που από τα βίβλινα όρη ο Νείλος αναβλύζει τα ευλογημένα και καλόπιο τα νερά του. Αυτός θα σε οδηγήσει σε μια χώρα που σχηματίζουν τα νερά του τρίγωνο, την Ιλότιδα γη. Εκεί, Υιό, εσύ και τα παιδιά σου μια πολιτεία λαμπρή να χτίσετε είναι γραφτό σας. Κι αν κάτι από τα λόγια μου σου μοιάζει ακατανόητο ή σκοτεινό, ρώτα με πάλι να στο ξεκαθαρίσω για να το καταλάβεις. Διαθέτω χρόνο περισσότερο από όσο θέλω. Κάνε και μας τη χάρη που ζητήσαμε.
θυμάσαι πια σου λέω. Το τέρμα των περιπλανήσεών της το έχει ακούσει όλο. Τις κακουχίες που πέρασε πριν φτάσει ως εδώ θα τις διηγηθώ. Θα παραλείψω τα πολλά που προηγήθηκαν, μη σας κουράσω, και έρχομαι κατευθείαν στο τέρμα των περιπλανήσεών της. Πάμε! Έφτασες κάπου στα μολοσσά παιδεία. Ολόγυρα υψώνεται στη ράχη του βουνού η Δοδόνη με τα μαντεία και το θρόνο του Θεσπρωτού Διός. Και αυτό το μέγα απίστευτο θάμα, οι ομιλούσες πελανιδιές που με λαμπρότητα και δίχως διόλου ενίγματα σε προσφωνήσανε. Η Μέλουσα τρισέντοξη νύφη του Δία. Σε χαροποιεί τίποτα από αυτά? Κι ύστερα ρίχτηκες στο παράκτιο μονοπάτι προς το μεγάλο κόλπο της Ρέας, από όπου τυραννιέσαι σε ένα τελείωτο σβάρνισμα πέρα δόθε. Και στους αιώνες που θα έρθουν να ξέρεις, τούτος ο κόρφος, ο θαλασσινός μες στη στεριά, θα αποκαλείται Ιόνιο, ενθύμημα της διαδρομής σου σ' όλη την ανθρωπότητα. Αυτά είναι τα τεκμήρια που σου δίνω για το δικό μου νου, πως βλέπει μακρύτερα από όσο βλέπουνε τα μάτια. Τα υπόλοιπα σε εσάς συνάμα και σε αυτήν θα τα ιστορίσω και ξαναπιάνω τη διήγηση από το χνάρι που την είχα αφήσει πριν. Πάμε! Στα πέρατα της γης υπάρχει μια πόλη, η Κάνοβος, στο στόμιο ακριβώς, στο πρόσχωμα του Νείλου. Εκεί ο Ζεύς στα συγκαλά σου θα σε ξαναφέρει με ένα μονάχα του χεριού του άνοιγμα. Το φόβο θα διαλύσει με μια επαφή και θα γεννήσεις το μαύρο έπαφο που το όνομα του μαρτυράει τον τρόπο που γεννήθηκε από το Δία. Αυτός θα καρποθεί όλη τη γη, ο αρδεύει ο πλατήχωρος Νείλος. Την πέμπτη γέννα μετά από αυτόν πάλι στο Άργος, σπέρμα θηλυκό, δίχως να θέλει θα επιστρέψει. 50 κόρες που γυρεύουν να ξεφύγουν γάμο συγγενικό με τα ξαδέρφια τους. Μα αυτοί θα καταφτάσουν με τα μυαλά συνεπαρμένα από το πόθο. Σαν γεράκια που κυνηγάνε περιστέρες, κυνηγώντας γάμο ακυνήγητο. Όμως τα νηφικά κορμιά ο Θεός θα τους θερήσει, γυναίκος σκοτωμένους. Θα δεχτεί η γη των πέρασμων πολεμιστές που θα μας βγήκανε από το θράσος του απονύχτερου ίσκου, όταν κάθε γυναίκα θα στερήσει τη ζωή του ανδρός της, μουσκεύοντας δίστομο ξύχος μες στο σφαγμένο του αίμα. Ήρθας και τους δικούς μου εχθρούς, έτσι να πλήξει η Αφροδίτη. Μια από τις χώρες όμως θα τυλιγώσει πόθος, να μην σκοτώσει τον σύντροφό της, κι ανάμεσα στα δυο θα προτιμήσει αδύναμοι να την αποκαλούν. Παραφώνησα, αυτή θα φέρει στο Άργος βασιλιάδων γενεά. Μα είναι μακρά ιστορία να την πω κατά λεπτός. Απ' τη δική της φορά πάντως, ήρωας θα βλαστήσει Ρωμαλαίος, στο τόξο κοσμοξάκουστος, που απ' τα μαρτύρια αυτά θα με λυτρώσει. Τέτοιο χρησμό η παλαιογέννητη μητέρα μου, η μάνα μου, η Τιτανίδα Θέμης που αφηγήθηκε. Τώρα το πώς και πού είναι μακρά η ιστορία. Και εσύ μαθαίνοντας την δεν κερδίζεις τίποτα. Ο σπανασμός και η μανία του πληγιάζει. Το μυαλό του ίστρου του φυλάει. Στερόγιασα. Μη το κάγκεψε. Φωτιά με κατασκήσει. Η καρδιά από φόβο χτυπάει στο στήθος. Στα μάτια μου!
σοφός, αληθινός, ο πρώτος που άδραξε τη σκέψη στο νου και βρήκε τις λέξεις να την πείσει να πει «Οι άνθρωποι πρέπει να ζευγαρώνουν με ομοίους τους μόνο, με τους λεφτάδες τους ξυπασμένους και αριστοκράτες ψωροπερήφανους. Μη γυρεύει οργά τη ζευγάρωμα. Ποτέ μου ποτέ σε βάσμιες μοίρες στου δία τα κρεβάτια μη μεσαιρωμένους λεφτάδες τους ξυπασμένους αριστοκράτες. Ποτέ μου ποτέ όλη του την αυθάδεια θα ζαρώσει ταπεινός, μιας και ετοιμάζεται νυμφίος για νύφη που από την καρέκλα της εξουσίας θα τον γκρεμίσει στη λησμονιά. Και τότε θα έχει εκπληρωθεί στο ακέραιο η κατάρα που του ρίξε ο πατέρας του. Την ώρα που έπεφτε γκρεμισμένος από τον πανάρχαιο θρόνο και από τη συμφορά κανείς Θεός δεν έχει να του δείξει σίγουρη έξοδο πέρα από μένα. Εγώ έχω την έξοδο. Εγώ τον τρόπο. Άστον, λοιπόν, ανέγνιαστα να κάθεται ποντάροντας αμέριμνους στα νεμοσκόρπιστα βροντοκροτήματά του. Δεν φτάνουν για να τον γλιτώσουν από την εξευτελιστική και αναπόδραστη πτώση. Εσύ μου φαίνεται όσο επιθυμείς, λες θα τα πάθει ο Δίας. Όσα θα τελεστούν, συνάμα κι όσα επιθυμώ σας λέω. Και περιμένουμε κάποιον να γίνει αφέντης του Δία. Και αυτό να συνησυχώ βαρύτερο από το δικό μου. Πώς δεν φοβάσαι που συστομίζεις τέτοιες κουβέντες. Τι να φοβηθώ, τι, που η μοίρα δεν μου γράφει θάνατο. Μπορεί όμως να σου επιβάλλει άλλο μαρτύριο, μακράν πιο οδυνηρό. Ας το κάνει, όλα αναμενόμενα.
σοφός πρέπει να προσκυνάει την αδράστια, τη Θεία Δίκη. Γονάτιζες παρακάλα, καλόπιανε τον εκάστοτε εξουσιαστή. Εμένα ο Δίας με ενδιαφέρει πιο λίγο και απ' του τίποτα. Ας κάνει τα δικά του. Ας βασιλέψει όπως θέλει το λίγο χρόνο που του απόμεινε. Δεν θα κρατήσει για πολύ την εξουσία στους θεούς. Μα τι βλέπω. Ο παρατρεχάμενος του Δία. Ο υποτακτικός του νέου τυράννου. Έχετε κάτι νέο να πει. Ο αγγελιαφόρος. Σε σένα, τον σοφιστή, τον πικρόχολο πικραμένο, τον αμαρτήσαντα ενώπιον των θεών, ορίζοντας τιμές σε όντα εφήμερα, στον κλέφτη της φωτιάς μιλάω. Ο πατέρας σε προστάζει αυτούς τους γάμους για τους οποίους κομπάζεις μεγαλόστομα να ομολογήσεις αυτούς που θα τον ρίξουν από την εξουσία. Και κοίτα, όχι με ενίγματα, απλά και ξάστερα να μας μιλάς. Μην με βάλεις να κάνω προμηθέα διπλό δρόμο. Βλέπεις ο Ζεύς με κάτι τέτοια δεν μαλακώνει. Μεγαλόπρεπος, μάλιστα, αγέροχος από την έπαρση ο λόγος σου. Κατά πώς πρέπει σε υπηρέτη των θεών. Νέοι εσείς, νέα και η εξουσία που κρατάτε. Και έχετε την εντύπωση πως κατοικείτε σε παλάτια ανέγκυχτα από θλίψη. Δεν είδα εγώ από αυτά 2 βασιλιάδες να γκρεμίζονται. Τρίτον, αυτόν που τώρα κυβερνά στα μάτια μου θα δω σβέλτα και εξευτελιστικότατα. Μήπως σου φαίνομαι να τρεμουλιάζω και να ζαρώνω από φόβο μπροστά στους νέους θεούς. Απέχω πολύ, πάρα πολύ. Εσύ τον δρόμο που ήρθες πήγαινε τον άλλη μία. Γιατί από όσα με ρωτάς τίποτα δεν θα μάθεις. Με κάτι τέτοια αυθαδιάσματα και πριν ήρθες και ξόκυλες σε τέτοιες δυστυχίες. Τη δυστυχία μου για τη δουλικότητά σου δεν θα την άλλασα με τίποτα, να ξέρεις. Γιατί ως γνωστόν καλύτερα να υπηρετείς ετούτο το κατσάβραχο παρά να είσαι πιστός μαντατοφόρος του πατέρα Δία. Το ανεβεί του πρέπει ανέβεια. Περήφανος μου φαίνεσαι για την κατάντια σου την τωρινή. Περήφανος, έτσι περήφανος να βλέπω τους εχθρούς μου. Και εσύ ένας από αυτούς. Ειλικρινά με θεωρείς και εμένα υπέτειο της συμφοράς σου. Με απλά λόγια εχθρεύομαι όλους τους θεούς που ενώ ευεργετηθήκανε με πλήρωσαν μαχαριστία. Αυτά που ακούω σε έχει παλαβωμένο αρρώστια, όχι μικρή. Είμαι άρρωστος. Αν είναι αρρώστια τους εχθρούς σου να συχαίνεσαι. Εσύ αν ευημερούσες δεν θα αντεχόσουν. Αλίμονο. Αλίμονο! Λέξη άγνωστη στο λεξικό του Δία. Όλα τα διδάσκει ο γεροχρόνος. Εσένα μια φορά ακόμα να σου βάλει μυαλό. Όντως δεν θα άλλαζα κουβέντες με ένα δούλο. Δεν θα πεις φαίνεται τίποτα από όσα χρειάζεται ο πατέρας. Γιατί, του χράσαγα χάρη, να του κάνω την αντίχαρη. Με κοροϊδεύεις σαν να είμαι παιδάκι. Δεν είσαι παιδάκι. Και ακόμα πιο ανόητος αν περιμένεις να μάθεις κάτι από μένα. Δεν βρίσκεται βασανισμός, ούτε επινόημα με το οποίο θα με αναγκάσει ο Ζεύς να του τα φανερώσω αυτά. Προτού να χαλαστούν τα ολέθρια δεσμά μου. Γι' αυτό ας ρηχτεί φλόγα ολοκαύτε. Τελευκοφτέρουγες χιονονυφάδες, σεισμούς, φροντοχροτήματα, να συγκλονίσει, να ταράξει τα σύμπαντα, τα κατούκατάκα, τα κάτα, τα καμπούγκα, αουά, αουά, έλα, έλα, κάκα. Τίποτα δεν θα με λυγίσει. Να το ομολογήσω από ποιον είναι γραφτό να χάσει την εξουσία. Κοίτα τώρα, εάν κάτι από όλα αυτά φαίνεται να σε βοηθάει. Τα έχω δει από καιρό και αποφασίσει. Τόλμησε, κακομοίρη, τόλμησε επιτέλους προς τις παρούσες συμφορές να δείξεις σύνεση. Μάτια, με ενοχλείς. Μιλάς της θάλασσας στο κύμα. Ναι, ποτέ να μην σου πει ιδέα ότι θα φοβηθώ εγώ του Δία τη γνώμη σαν γυναικούλα. Να εκλιπαρώ το μέγα μισητό, υψώνοντας τα χέρια παρακαλετά για να μου λύσει τα δεσμά. Απέχω πολύ. Πάρα πολύ.
Είπα πολλά νομίζω και ματέος. Ούτε πτωείσαι, ούτε καθόλου μαλακώνεις από τις παρακλήσεις μου. Έχεις δαγκώσει το λουρί, σαν το πουλάρι που το πρωτοζέψαν στο ζυγό. Κοπανιέσαι και ανοίγεις με τα γέμια πόλεμο. Όμως θράσομανάς για μια ιδέα τόσο ασήμαντη. Κι η ισχυρογνωμοσύνη τον ανόητο τον ωφελεί πιο λίγο και από το τίποτα. Και σκέψου αν δεν πιστείς στα λόγια μου, τι χιονοθύελα, τι καταιγίδα συμφοράς θα σε καταπλακώσει αναπόφευκτη. Πρώτα με τη βροντή, με την κεράφνια φλόγα του ο πατέρας θα ανασπαράξει ετούτη την απόγκρεμη χαράδρα που το κομμάρι σου θα καταπιεί να το βαστάξει μες στην πέτρινη αγκαλιά της. Χρόνια και χρόνια θα κυλήσουν προτού να ξαναβγείς πίσω στο φως. Τότε του Δία το φτερωτό σκυλί, ο σκοτεινός μοβόρικος αετός λέμαργος θα καταξεσκίσει του κορμιού σου το υπέροχο λείψανο θα καταφτάνει κάθε μέρα απροσκάλεστο στο γεύμα να απολαμβάνει μαυριδερό και καταματωμένο το σηκώτη σου. Το τέρμα αυτής της αγωνίας μη προσδοκάς προτού κάποιος Θεός φανεί για να σηκώσει το μαρτύριό σου και να κατέβει με τη θέλησή του στον ανήλιακο Άδη και στη βαθύσκιωτη Άβυσσο του Τάρταρου. Γι' αυτό αποφάσισε. Δεν είναι ψευτοαπειλές και φουσκωμένα λόγια. Είναι η ομοία αλήθεια. Το στόμα του Δία δεν το ξέρει το ψέμα. Ό,τι λέει το κάνει. Κοίτα λοιπόν, κανόνισε και ουδέποτε μη θεωρήσεις πως η ξεροκεφαλιά είναι ανώτερη από τη σύνεση. Δέξου τη συμβουλή του, ντροπή ο σοφός να επιμένει στο σφάλμα. Τα νέα που τούτος εδώ ήρθε κατάμουτρα να μου φωνάξει, τα ήξερα ήδη. Ο εχθρός από τον εχθρό κακοπαθαίνει που το παράξενο. Γι' αυτό ας ρηχτεί κατά πάνω της φωτιάς ο διπλόκοπος φόστριχος. Ας μανιάσει ο εθέρας στην οργή της βροντής, στο χορό χωλιασμένων ανέμων. Ας τραντάξει ο αέρας τη γη απ' τον πυθμένα, να τσακίσει τις ρίζες της, φουσκωμένα της θάλασσας κύματα, σε στρόβιλο φρένιασμα, ας γκρεμίσουν τους δρόμους των ουράνιων άστρων και ψηλά ας με σηκώσει, ας φεντονίσει το κουφάρι μου, βαθιά στον ολόμαυρο τάρταρο, σε ανάλγητες άφευκτες δίνες, πάντως να με σκοτώσει. Δεν γίνεται. Τέτοια λόγια και σκέψεις εννοείται μόνο από φρενόπληκτους τάκους. Σε τι υπολείπεται η ευχή του από την τρέλα που υποχωρεί η μανία του. Πάντως εσείς που συμπονάτε τις συμφορές του, σηκωθείτε, φυγέτε από εδώ, σβέλτα, μη σας αποχαζέψει το μυαλό, το ανελαίητο μουγκριτό της βροντής. Άλλαξε λόγια και συμβουλές για να με πείσεις. Γιατί αυτή την κουβέντα που έτσι άστοχα πέταξες, δεν μπορώ να την αντέξω. Πώς με διατάζεις να συνεργήσω σε κάτι τόσο κακό. Μαζί του θέλω να υποφέρω ό,τι πρέπει. Εγώ έμαθα να μισώ τους προδότες και μεγαλύτερο σύγχαμα από αυτή την αρρώστια δεν υπάρχει. Να θυμάστε λοιπόν, εγώ σας προειδοποίησα.
Και μην κατηγορήσετε την τύχη σας όταν σας παγιδέψει η δυστυχία. Μην πείτε τότε ο Δίας μας έριξε απρόσμενα στη συμφορά. Όχι. Με τον εαυτό σας να τα βάλετε. Γιατί εις γνώση σας, όχι ευνίδια ούτε κρυφά, στο απέραστο δίχτυ θα μπλεχθείτε της κατάρας. Και αιτία η τρέλα σας. Τα λόγια μας τέλειωσαν τώρα. Επί το έργο η γη σαλεύει από τα μύχια της Αβύσσου, το μουγκριτό αχολογάι της βροντής, της αστραπής, σγουρόπλεκες έλικες λάμπουν πυρακτωμένες. Χορεύει σαν σφοντήλιο ο κουρνιαυτός. Αντίπνοοι αγέριδες πολεμούνε μεταξύ τους ανάκατα. Ορμάνε οι ρηπές στον ανέμο. Αέρας και θάλασσα ένα. Για μένα το μένω στο Δία. Εμένα στοχεύει ολοφάνερα του φόβου το τάγμα. Αχ, μάνα ευλογημένη. Αχ, εθέρα που κλείνεις στους στροβίλους σου του σύμπαντος το φως. Κοίτα, υποφέρω το άδικο